Ονομάζομαι Ραμόνα Μπούρση. Η ηλικία σας ποια είναι? Τι γουστάρεις εμένα? Θέλουμε να μάθουμε ποιον άνθρωπο έχουμε απέναντί μας. Είμαι η Ραμόνα Μπούρση. Τι θες τώρα, ποιον άνθρωπο? Θες για φημί? Τι θες τα αμχά? Δεν ήξερα να θες υπέρηχο άνω κάτω κοιλιάς να σου δώσω. Έχεις απογοητευτεί από τη σχέση? Έχω απαγοητευτεί. Είμαι απαγοητευμένη. Ψάχνω όμως έναν άντρα να βλέπουμε μπάλα μαζί. Euro, Ευρωλίγκα, NBA. Εγώ δεν θέλω κάποιον να πηγαίνω τα σκουπίδια. Τι τα τυχέρι μου. Κοίτα τη χέρι μου, ρε. Περιμένω να βρω έναν άνθρωπο να με κουλαντρήσει και ένα ρομαντικό, να με πιάνει αγκαλιά, να πηγαίνουμε βόλτα σε θερινά σινεμά, να μπαίνει μπροστά να τρώει τα κουνούπια αντί για μένα και μετά να του κάνω κεφαλοκλείδωμα να του σπάω το κεφάλι. Έναν τέτοιο δηλαδή, να μην περιμένει τα μπουκέτα που θα φάει. Πώς φαντάζεσαι το τέλειο ραντεβού? Το τέλειο ραντεβού είναι να έρθει κάποιος να μου πει αυτά τα 10 εκατομμύρια ευρώ δικά σου, αυτός είμαι, πάρε 10 εκατομμύρια ευρώ, είναι όλα δικά σου η μισή, αυτό είναι το τέλειο ραντεβού.